Κάλεσα τον συνταξιούχο δάσκαλο τον κύριο Νίκο Μετζίνη για το χθες και το σήμερα, 49 χρόνια μετά για το Πολυτεχνείο. Είπα στην αρχή της εκπομπής, ακούγοντας και ένα αφιέρωμα το οποίο έφτιαξε εδώ συνάδελφος ο Νίκος Σφακιανάκης, κύριε Μετζίνη, ότι κάθε χρόνος που περνά τα μηνύματα τα οποία στέλνει το Πολυτεχνείο είναι πιο επίκαιρα από ποτέ. Αλλά η αξία η μεγάλη θα πρέπει να είναι σε αυτά τα οποία μαθαίνει ο μικρός ο μαθητής, σε αυτά που μαθαίνει ο μαθητής του νηπιαγωγείου, του δημοτικού, του γυμνασίου, γιατί δεν είναι μια απλή γιορτή για να χάσεις ένα μάθημα ή να πεις ένα τραγούδι. Είναι πραγματικά μια ολόκληρη ιστορία. Καλημέρα σας, πώς είστε? Καλημέρα κύριε Αντιλογεράκη, έχετε δίκιο. Κάτι έχει αυτή η επέτειος που όσα χρόνια και αν περάσουν δεν πιάνει σκόνη. Δεν γίνεται μουσιακό είδος. Σαν κάθε χρόνο να ανοίγουμε τούτο το βιβλίο της εξέγερσης και οι εικόνες που περιγράφουν αυτό το βιβλίο ζωντανεύουν μπροστά στα μάτια μας. Και έχετε δίκιο σε αυτό που είπατε, ότι κάθε χρόνο γίνεται πιο επίκαιρη. Γιατί πώς μπορεί να γίνει διαφορετικά, όταν σχεδόν έχουν περάσει 49, μισός αιώνας, οι μαθητές μας, οι οικογένειές τους, βιώνουν, συναισθάνονται ότι οι λέξεις, το ψωμί, η παιδεία, η ειρήνη, η ελευθερία, είναι τόσο επίκαιρες και επιζητούν ξανά διεκδίκηση και αγώνα. Άρα λοιπόν έχετε απόλυτο δίκιο ότι κάθε χρόνο περνάει σαν να αυξάνει η προστιθέμενη αξία αυτής της εξέγερσης εκείνης της μέρας. Και στο δεύτερο κομμάτι της ερώτησής σας είναι στο τι μαθαίνουν τα παιδιά μας μέσα από αυτή τη διαδικασία του εορτασμού της εξέγερσης. Που ακόμα και σωστά μηνύματα να μην παίρνουν, ας μην ξεχνάμε ποιος είναι ο δικός μας ο ρόλος, ποιοι είναι οι δικοί μας οι ρυθμοί, σε ποια διαδικασία έχουμε μπει, τις κρίσεις, τις απανωτές που έχουμε και τελικά αν έχουμε καιρό να εξηγήσουμε, γιατί το έχω ακούσει και αυτό, δεν έχουμε καιρό να εξηγήσουμε. Έχετε δίκιο. Δεν φτάνει όμως μόνο η μνήμη, το να μάθω τα γεγονότα. Χρειάζεται να αποκτηθεί η ιστορική συνείδηση που αποτελεί ίδιο των ανθρώπων. Ιδιαίτερα στις μέρες μας που πολλοί, πάρα πολλοί προσπαθούν να αναθεωρήσουν την ιστορία, να την ξαναγράψουν την ιστορία. Αυτή η προσπάθεια βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη. Άρα λοιπόν τα παιδιά μας, οι μαθητές μας, στο σπίτι μας μέσα, πρέπει πρώτα απ' όλα να κατανοήσουν το παρόν. Τι ζούμε σήμερα, τα κοινωνικά προβλήματα, τη συγκυρία, ο πόλεμος που μας απασχολεί μετά από τόσο καιρό. Δεν χρειάζεται επίσης διδακτισμός. Δεν θα αναφερθούμε σε ήρωες. Θα αναφερθούμε σε απλούς ανθρώπους που ξεπέρασαν τα όρια τους και είπαν το όχι τους, που σηκώθηκαν. Γιατί ουσιαστικά εξέγερση αυτό σημαίνει σηκώνομαι όρθιος, πάω να είμαι σκυμμένος. Άρα λοιπόν το βασικό για μένα είναι να δημιουργήσουμε συνειρμούς στα παιδιά. Να μάθει ο μαθητής μας, ο γιος μας, ο εγγονός μας να συσχετίζει όσα βλέπει και ακούει σήμερα με τα ιστορικά γεγονότα εκείνης της εποχής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η νέα γενιά, οι μαθητές μας, είναι αυτοί που θα διαμορφώσουν την ιστορία από το αύριο και μετά. Άρα λοιπόν την ιστορία, τα γεγονότα της εξέγερσης του Πολυτεχνείου πρέπει να τα μετατρέψουμε περισσότερο σε έμπνευση. Να αναλύσουμε τον παράδειγμα των νέων, των φοιτητών, σαν οδηγό, σαν πηξίδα για το σήμερα και το αύριο. Μόνο που αλλάξαμε τα δεδομένα, έτσι δεν είναι? Μπήκαμε σε άλλους ρυθμούς, κύριε Μετζίνη, και βάλαμε και τα παιδιά σε άλλους ρυθμούς. Δηλαδή να σκέφτονται τελείως διαφορετικά. Πραγματικά κατέκλυσε την ελληνική οικογένεια η ύλη. Είμαστε ευτυχισμένοι αν έχουμε την ύλη, αν έχουμε μόνο εκείνα τα αγαθά τα οποία μας χρειάζονται για το σήμερα. Και όχι τόσο πολύ για το αύριο, αλλά το χθες και το σήμερα μας έχει επηρεάσει πολύ περισσότερο. Αυτός ο ρυθμός, έτσι όπως τον πήγαμε, είναι τελικά προς όφελός μας? Έχετε δίκιο, ζούμε σε έναν άγριο καπιταλισμό, να μην γελιόμαστε. Ο καταναλωτισμός είναι, αν θέλετε, στόχος και στόχευση, αυτό που προβάλλεται από τα κυρίαρχα ΜΜΕ, από τις εφημερίδες, τα περιοδικά ποικίλης ύλης, από τις Starlet και τους Stars. Τελικά είναι ο τελευταίος τροχός της άμαξας, έτσι όπως έχουμε συνηθίσει να το λέμε, τα ΜΜΕ, γιατί ο καθένας το βλέπει, που δεν ακούει, που δεν βλέπει, που δεν παρακολουθεί τηλεόραση, που δεν ακούει δελτία ειδήσεων ή οτιδήποτε άλλο. Τελικά είναι το τελευταίο που τον απασχολεί αυτό. Κάνει εκείνο που εκείνος πιστεύει και μιμείται εκείνο που έχει ο διπλανός του, άσχετα με το αν είναι το κακέκτυπο. Σωστό, σωστό αυτό που λέτε. Εγώ θα ήθελα να μείνω στους μαθητές μας. Οι μαθητές μας, θέλοντας και μη, είναι αποδέχτες της σημερινής μας ζωής. Να μην γελιόμαστε. Και των μηνυμάτων. Βέβαια. Και η πολιτική ηγεσία και η πολιτιστική ηγεσία και οι διανοούμενοι εκπέμπουν συνεχώς.
Είναι όμως αποδέκτες και των ιστορικών γνώσεων. Και εδώ παίζει ρόλο η σημερινή εξέγερση που γιορτάζουμε και τιμούμε. Πρέπει λοιπόν να κατακτήσουν αυτή τη γνώση και την κριτική σκέψη. Τι συνέβη, γιατί συνέβη, ποιοι το υλοποίησαν, τι διδάγματα έχουμε για το σήμερα. Πώς μπορούμε να μιμηθούμε τέτοιες μικρές εξεγέρσεις που λέω εγώ στην καθημερινότητά μας. Το να σηκωθείς, να πεις όχι στο μπούλινγκ που σου γίνεται στο σχολείο, φέρνω ένα παράδειγμα που απασχολεί τα σχολιά μας τις σημερινές μέρες, να πεις όχι σε αυτόν που σε πληγώνει ποικιλοτρόπος, να πεις τα όχι σου γενικώς σε αυτά που σε πληγώνουν και σε στεναχωρούν. Για μένα αυτές είναι οι μικρές εξεγέρσεις που κάποια στιγμή, αν χρειαστεί, αν είναι απαραίτητο, μπορεί να γίνει μια μεγάλη εξέγερση απέναντι να υπερασπιστεί στη δημοκρατία, την ελευθερία κλπ. Αλλά αυτές οι μικρές εξεγέρσεις θεωρώ ότι είναι τα μηνύματα που μπορούν σήμερα οι μαθητές μας να πάρουν, το να σηκωθούν όρθιοι, να σπάψουν, να είναι σκυμμένοι και απλοί καταναλωτές. Για μένα είναι το πιο σημαντικό. Ναι, και είπατε η καθημερινότητά μας, γιατί μέσα σε μια μέρα δεν μπορείς να περάσεις σε ένα τριήμερο, αν θέλετε, εκδηλώσεων που άλλος συμφωνεί, άλλος διαφωνεί, γιατί να το γιορτάζουμε ή να μιλάμε για τρεις ημέρες ή να έχουμε μνήμη μόνο για τρεις ημέρες. Αλλά ακόμα και έτσι να είναι τρεις ημέρες, τι να τις κάνεις. Η καθημερινότητα είναι εκείνη, κύριε Μετζίνη. Λέω εγώ με την κοινή λογική, όπως το είπατε πριν από λίγο, και οι καθημερινές, οι μικρές εξεγέρσεις του καθενός από εμάς, αλλά όχι οι αιμονικές, οι χρωματιστές, αλλά η καθημερινότητα είναι εκείνη που δίνει τον παλμό, διατηρεί τη μνήμη. Μα αυτό το κάνουμε, το κάνουμε. Το διαπιστώνετε, γιατί μέσα από το σχολείο βλέπατε ως δάσκαλος αυτό που είχε ή περιελάμβανε η καθημερινότητα του κάθε μαθητή. Έχετε δίκιο. Πολλές φορές μας βοηθάει στο να προσεγγίσουμε τέτοια πράγματα, μας βοηθάει πάρα πολύ η λογοτεχνία, η ποίηση. Δηλαδή, εγώ αν ήμουν σήμερα στην τάξη, θα ξεκίναγα με το ποίημα του Ρίτσου που λέει: ωραία παιδιά με τα μεγάλα μάτια σαν εκκλησίες χωρίς τα σίδια. Έτσι. Θα βάζα μετά στον προζέκτορα ίσως ένα απόσπασμα το μεγάλο μας τσίρκο για να γεμίσει την τάξη μας η φωνή του Νίκου Ξυλούρη. Θα υπήρχαν στα Θρανία 5-6-10 βιβλία που περιγράφουν την εξέγερση. Και θα κάναμε μια ομαδική δουλειά να βρίσκαμε λέξεις δυνατές που νοηματοδοτούν αυτά τα γεγονότα σήμερα. Τι σημαίνει αντίσταση σήμερα? Το είπατε κι εσείς, ίσως το προσπάθησα να το αναφέρω κι εγώ. Να πούμε τα όχι μας απέναντι σε αυτά που μας πληγώνουν. Στο ρατσισμό, στη βία, στο bullying, σε όλα αυτά. Τι σημαίνει δικτατορία, τι σημαίνει έλλειψη ελευθερίας? Όταν γύρω μας οι πάντες παρακολουθούν τους πάντες, να πιάσω και ένα επίκαιρο ζήτημα, δεν είναι επίκαιρο το αίτημα της ελευθερίας? Και στο τέλος μπορείς να τραγουδείς με τα τραγούδια του Μίκη. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο μόνο η σημερινή μέρα. Η καθημερινότητα που όπως σωστά περιγράψατε θεωρώ ότι μας δίνει πάντα ερεθίσματα να ανατρέξουμε στην εξέγερση του Πολυτεχνείου και να νοηματοδοτήσουμε το σήμερα και το αύριο. Κύριε Μετζίνη, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα.